θεατών. Είναι ανάλογα το τι ζητάει ο άλλος. Κάποιος μπορεί να ζητάει. Κοίταξε, έχουμε ακίνητα σε όλες τις περιοχές. Έχουμε ακίνητα στη Νέα Φιλοθέη, στη Νέα Ιωνία, παντού στο Περιστέρι. Κάποιος μπορεί να ζητάει, ας πούμε, να καταιγήσει στο Περιστέρι. Κάποιος άλλος στη Νέα Φιλοθέη. Είναι ανάλογα το γούστο του καθενός. Και είναι πολύ σημαντικό το ότι δίνετε μεγάλες πιθανότητες στους θεατές, έτσι, και πολλές επιλογές. Δηλαδή δεν είναι έχουμε, ας πούμε, 5 σπίτια σε αυτή την περιοχή μόνο. Γιατί τώρα, αν κάποιος μένει ήδη σε μια περιοχή και έχει βολευτεί, μπορεί να μένει στο ενίκιο όμως, έτσι. Και έχει βολευτεί, έχει φτιάξει τη ζωή του σύμφωνα με το που μένει. Γιατί πολλοί άνθρωποι το κάνουν αυτό. Ή πηγαίνουν και μένουν εκεί που είναι η δουλειά τους. Ή θέλουν να φύγουν. Μένουν νότια και η δουλειά τους είναι βόρεια και θέλουν να φύγουν. Οπότε τους δίνεται δυνατότητα να δουν καινούριες κατοικίες που θέλουν να πάνε και να κατοικήσουν. Έτσι. Και δεν χρειάζεται να κάτσεις να ψάξεις όλο αυτό το πράγμα που γίνεται στις. Ή ακόμα και ιδιοκτήτης να είναι κάποιος κάπου αλλού, μπορεί να το έχει ως επένδυση. Ως να επένδυση, νίκη, να το μεταπουλήσει, να κερδίσει, να πάρει αυτό που θέλει. Καλά, αυτό τώρα, άμα είναι κάποιος δηλαδή που έχει ήδη δικό του σπίτι και αποκτήσει και με αυτό το λαχνό το άλλο το σπίτι και μπορέσει και το νοικιάσει. Δηλαδή δεν υπάρχει. Τέλειο, έτσι. Ναι. Έχεις ήδη το σπίτι σου, έχεις και το σπίτι που σου προσφέρει και από την εκπομπή γίνει ιδιοκτήτης, έτσι. Με το λαχνό, με Παύλα το εισοδηματίας. Γίνει ιδιοκτήτης, άρα και εισοδηματίας, έτσι. Ναι, δείτε το έτσι. Δείτε το έτσι. Γίνει ιδιοκτήτης εισοδηματίας. Γιατί νομίζω ότι αν κάποιος ήδη μένει σε ένα σπίτι και αποκτήσει και ένα δεύτερο, η πιο πιθανή λύση είναι να το νοικιάσει, θα έλεγα. Για να έχει ένα εισόδημα παραπάνω. Ναι. Να το νοικιάσει, ακόμα και να το πουλήσει. Ό,τι θέλει, δηλαδή μπορεί να το κάνει. Να πω ένα απλό παράδειγμα που κάθε Έλληνας θα μπορούσε να το κάνει. Το κέρδισε και ας πούμε το σπίτι κάνει 200.000. Αύριο το πρωί μπορεί να ρευστοποιήσει σε μικρότερο ποσό. Στα 150. Ναι. Έχει κέρδος αυτός ούτως ή άλλως. Γιατί 28 ευρώ πλήρωσε. 30. Τι 28, καλά το ποσό δεν υπάρχει. 28 ευρώ. Το λέμε και το ξαναλέμε, φίλοι τηλεθεατές, διότι πραγματικά έχουμε σοκαριστεί και από πάνω μου λένε αν είναι δυνατόν, δηλαδή με 28 ευρώ να σου δίνεται αυτή η δυνατότητα το να αποκτήσεις ένα σπίτι. Είναι πραγματικά απίστευτο. Εμείς δεν έχουμε αυτή τη δυνατότητα να σας δώσουμε αυτό το λαχνό. Σας δίνουμε όμως εμείς το ρακόμελο αμόριο όπως σας το δίνουμε κάθε μέρα. 2-10-28-28-2-11-2-10-28-32. 9-40. Πάρτε μας τηλέφωνο όσο προλαβαίνετε. Και φυσικά, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι και για την εκπομπή τώρα που συζητάμε, πολύ ευχαρίστως να πάρετε να ρωτήσετε. Ο καθένας έχει κάποια απορία πάνω σε αυτό το θέμα. Λοιπόν, πόση ώρα έχουμε ακόμα? 3 λεπτάκια. Υπάρχουν κάποιες άλλες προσφορές που μπορεί να δούμε μέσα στην εκπομπή? Εκτός της πλήρωσης ή... Κοίταξε, τα σπίτια δηλαδή θα είναι σε τιμές προσεγγίσιμες, θα είναι σε τιμές προσφορών δηλαδή? Κοίταξε, θα είναι οι μεγαλύτερες ευκαιρίες που υπάρχουν στον χώρο των ακινήτων. Δηλαδή προσπαθούμε να τις ψάχνουμε, άλλωστε αυτός είναι ο στόχος της εκπομπής. Ξέρετε, η ευκαιρία, κάθε άνθρωπος ψάχνει την ευκαιρία. Η ευκαιρία όμως δεν πουλιέται. Δεν τη βρίσκει στον δρόμο. Κάποιος πρέπει να τη δημιουργήσει. Εμείς είμαστε αυτοί που ψάχνουμε, βρίσκουμε, δημιουργούμε την ευκαιρία και θέλουμε να την προβάλλουμε. Από μόνος του δεν θα διαβάσει μια μέρα μια αγγελία και εδώ πωλείται η ευκαιρία. Άρα αυτά που θα έχουμε θα είναι ευκαιρία γι' αυτόν. Υπάρχουν και πολλοί που δεν έχουν το χρόνο να ψάξουν. Οπότε είμαστε εδώ εμείς. Οπότε νομίζω ότι καλύτερο να προσφέρετε στέγη στους ανθρώπους που μας βλέπουν. Και εισόδημα. Και εισόδημα. Λοιπόν, θέλω να σας ευχαριστώ πάρα πολύ που ήρθατε σήμερα στην εκπομπή. Καλή επιτυχία στην πρεμιέρα και σε κάθε φυσικά εκπομπή να έχετε. Ευχαριστούμε. Να βρίσκετε τις πιο πολλές, τις πιο μεγάλες προσφορές να δίνετε στον κόσμο εδώ, στο κοινό του Blue Sky. Εμείς φίλοι τηλεθεατές, ναι, φτάσαμε. Τι είπες? Α, ναι, το ξέρω. Φυσικά, δεν το ξεχνώ. No, monsieur. Α, Σμυρνή, Έφη, ναι. Α, λοιπόν, κυρία Έφη μου, Σμυρνή μου, έχετε κερδίσει το ρακόμελο που δίνουμε για σήμερα. Πραγματικά χαίρομαι πάρα πολύ που κάθε μέρα παίρνετε για τα δωράκια μας. Ευχαριστώ πάρα πολύ το κομμωτήριο Trend για άλλη μια φορά για τα υπέροχα μαλλιά που μου κάνουν. Και φτάσαμε στο τέλος μας. Είναι Παρασκευή σήμερα. Ξέρω, είναι λίγο μια δύσκολη μέρα με όλα αυτά τα γεγονότα που συμβαίνουν. Δείξτε λίγο θετική ενέργεια. Πάρτε λίγο τα πάνω σας. Ήρθε Σαββατοκύριακο. Να κοιμηθείτε, να ξεκουραστείτε. Φυσικά όμως το Σάββατο 7 η ώρα δεν θα κοιμάστε, διότι θα βλέπετε την εκπομπή Γίνε Ιδιοκτήτης με την Κατερίνα Ευαγγελινού. Φιλάκια πάρα πολλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Γεια σας.